Είναι 2014 τώρα. Κάτω Κηφισιά. Νέο. Πολλοί δεν ξέρουν να ζουν σε αυτή τη ζωή που ζούμε εμείς. Άλλοι όμως ξέρουν. Ναι. Πάμε. Σε ένα κόσμο τρομερό, σε μια πόλη που σου δίνει δηλητήριο αντί για φαγητό. Μα πεις στον μπούτσο ζω. Παιδιά που δεν έχουν να σταθούν γιατί η μάχη τους έριξε. Δεν ακούν. Και τη φράση μην πτωείσαι θα τη δουν όταν θα πέσουν. Δεν θα ζουν παιδιά τους σήμερα. Δεν λογαριάζει κανείς. Παίρνουνε όπλο και τα σφάζουνε. Αυτοί είστε όλοι γουρούνια. Κάτω απ' τη στολή έχει στριγκάκι και τα κούνια. Κάτω απ' τη στολή έχει στριγκάκι και τα κούνια. Τελευταία πολλά προβλήματα έχουν μαζευτεί, αλλά θέλει ψηλά το κεφάλι. Η αυριανή ημέρα ακολουθεί. Τι να κάνουμε ρε μαν, έτσι είναι η ζωή. Αν δεν μπορείς να διορθώσεις τα λάθη της στιγμής πεις. Να έχεις τα φιλαράκια σου κοντά, στα καλά και στα στραβά. Κάποιοι σε πουλάνε στο τέλος για ανούσια πράγματα. Έχω ακούσει να λένε το όνομα μου από εδώ και από εκεί. Έχω τα φιλαράκια μου όμως σε κάθε στιγμή. Αναγκάζομαι και γίνομαι κακός. Δεν μ' αρέσει που στάγει η ρουφιανιά σε αυτόν τον κόσμο. Η ρουφιανιά δεν είναι για το καλό σου. Στο τέλος ο καθένας θα είναι ο εχθρός σου. Φίλε, έχω νιώσει να με θάβουν πίσω από την πλάτη μου. Γι' αυτό μαλάκα μου θα κοιτάω λίγο εγώ την πάρτι μου. Γιατί δεν επιτρέπω τον καθένα να με κράζει. Φαίνεται τελικά ποιος είναι κοντά, στα καλά και στα στραβά. Ενώ κάτι άλλα παιδιά σε δίνουνε στεγνά. Γιατί δεν έχουνε λόγο και πέσα χάμισε τα. Κρίμα ρε εσύ να έχεις ρίξει μερικά άτομα και να σε γράφουνε τόσο απλά. Φαντάσου φιλαράκι μου που ζούμε, φωνάζουμε για το καλό τους και στο τέλος δεν μας ακούνε. Και στο τέλος δεν μας ακούνε. ακούνε. Η μιζεριά κυριεύει μες στην έρημη γη και κανένας δεν βοηθά. Μόνο οικογένεια, φιλία και γειτονιά. Ναι στα γνωστά και έχω δει πόσο δύσκολα είναι έξω. Μα δεν με νοιάζει, ξέρω πως θα τρέξω. Γιατί τα δύσκολα τα ξέρω απ' έξω, γι' αυτό θα παίξω. Ποτέ δεν τρέχω. Τα αδέρφια μου θα προστατέψω. Να ξέρεις όλοι για τον ίδιο σκοπό. Είμαστε εκεί έξω και πολεμάμε για να πια το φαΐ. Καθημερινά θυσίες θέλει η ζωή για να επιβιώσεις και να ξεκόψεις. Πρέπει να σηκωθείς και να το νιώσεις. Αυτούς που σε εκμεταλλεύονται να σπρώξεις. Όσους σου φερθήκανε καλά να μην προδώσεις. Εγώ θέλω να ζήσω τη δικιά μου ζωή. Έχω καταλάβει ότι μόνο τώρα μου δείχνει την αληθινή ζωή. Και θα πρέπει να ψάξεις βαθιά για να τη βρεις. Στην τσέπη πάντα ένα μπλε χαρτί με τα στοιχεία μας, μα όχι τη γνωστή μας ζωή. Μα δεν με νοιάζει η κατάγωγη απ' την πρώτη τη ματιά. Θα δω να είσαι αλάνη ή ρουφιάνος της πόλης. Peace.